Να με κι εγώ. Λοιπόν, βρήκατε τι θα πάρετε? Η αλήθεια είναι πως δυσκολεύομαι λιγάκι. Βασικά σκεφτόμουν τη σαλάτα με κοτόπουλο. Εσείς τι λέτε? Κοιτάξτε, η σαλάτα είναι άπλητη. Το κοτόπουλο πέθανε από φυσικά αίτια. Μάλιστα. Για τα λαζάνια. Λαζάνια, τι λες, άνθρωπέ μου? Τα λαζάνια που φτιάχνουν εδώ μέσα, ούτε τα σκυλιά της γειτονιάς τα τρώνε. Τότε να πάρω την πίτσα, Πίτσα, μα πώς σας ήρθε κι αυτό, πίτσα? Κοιτάξτε, η πίτσα που μαγειρεύουν εδώ πέρα είναι σαν να πάρεις τυρί, να το ρίξεις πάνω σε παλιά σαμπρέλα και να το βάλεις στο φούρνο. Χάλια. Όχι. Μάλιστα, τότε να πάρουμε αυτό, τα μύδια. Μύδια. Άνθρωπέ μου, και εσύ μύδια. Κοιτάξτε, επειδή εγώ σας συμπάθησα πάρα πολύ, σας έβαλα στην καρδιά μου το που σας είδα. Ακούστε, τα μύδια που μαγειρεύουν εδώ μέσα είναι σαν να πάρεις σαπούνι, ψαρικά και βερνίκι που βάφουν τα νύχια, να το βάλεις στο μίξερ και μετά να το φας. Βγάζεις και αφρούς μετά. Φουσκάλες. Συγγνώμη, δηλαδή εσείς τώρα τι μου προτείνετε? Κοιτάξτε, εγώ επειδή σας είπα και στην αρχή σας συμπάθησα πάρα πολύ, στην καρδιά μου σας έβαλα, σας προτείνω να φύγετε και να πάτε απέναντι στο Σεζόρς. Τέλεια κουζίνα. Για να καταλάβω, δηλαδή τώρα με στέλνετε αλλού. Βεβαίως, αλλού, στο Σεζόρς. Το αφεντικό το ξέρει εδώ πέρα ότι είναι. Βεβαίως και το ξέρει. Κοιτάξτε, στο Σεζόρς απέναντι, εγώ είμαι το αφεντικό. Εγώ είμαι ο Ζόρζ. Τι κάνει, τι λέει ο άνθρωπος!